πράγματα τα οποία δεν θα τα χρησιμοποιήσει. Υπάρχουν τόποι που δεν θα πάει. Υπάρχουν ρούχα που δεν θα φορέσει. Υπάρχουν, τραγούδια που δεν θα τα πει. Δεν μπορεί να τραγουδώ ένα τραγούδι που υμνεί την αμαρτία, που υμνεί τον σατανά, που υμνεί την αυτοκτονία. Έτσι δεν μπορεί να τραγουδώ αυτά. Ξέρετε, παιδιά, ότι αυτές τις 2 τελευταίες μέρες είχαμε στη Λεμεσό 7 αυτοκτονίες. Την Τρίτη και την Τετάρτη και σήμερα. Σε 3 μέρες είχαμε την Τρίτη 4, εχτες 2 και σήμερα 1. Και ο Θεός ξέρει. Σε 3 μέρες 7 αυτοκτονίες. Δεν τις λέει το ραδιόφωνο, δεν τις λέει τα νέα, διότι απαγορεύεται από τον νόμο να αναφέρονται. Εμείς τις γνωρίζουμε διότι θα έρθουν κοντά μας να γίνει η κηδεία τους. Αλλά τι τραγωδία, τι τραγωδία είναι αυτό το πράγμα. Λοιπόν, και ακούεις τραγούδια που υμνούν την αυτοκτονία. Ο γέροντας Παΐσιος έλεγε ούτε για αστείο ο άνθρωπος να μιλάει αυτήν τη λέξη. Γιατί και μόνο την πεις σαν αστείο θα σου βιδωθεί μες στο νου. Έχει δυστυχώς αυτή η λέξη, έχει μια δαιμονική ενέργεια. Αν την πεις ως αστείο θα σου βιδωθεί μες στο νου. Και θα έρθει η ώρα που θα βγάλει ρίζες και θα λειτουργήσει μέσα σου. Σαν διέξοδος. Γι' αυτό λέει ο γέροντας ούτε για αστείο. Ο Θεός να φυλάει τον κόσμο πραγματικά. Αλλά όταν εξοικειωνόμαστε με αυτά όλα τα πράγματα, όταν ζούμε έτσι και ακούμε τραγούδια, λόγια, αστεία, πράγματα τα οποία μας εξοικειώνουν με όλες αυτές τις έννοιες τις τραγικές και διώχνουν το Θεό από μέσα μας, πώς θα βγούμε πέρα, πώς θα μπορέσουμε να σταθούμε? Δεν μπορούμε, παιδιά, πρέπει να το καταλάβουμε αυτό που είπε ο Χριστός, ότι εμείς εκ του κόσμου ούκεστε. Εσείς, λέει ο Χριστός, δεν είσαστε από τον κόσμο αυτόν. Δεν πρέπει να είσαστε. Όχι γιατί περιφρονούμε τον κόσμο, όχι γιατί μισούμε τον κόσμο, όχι γιατί κόσμον εννοούμε τους αδελφούς μας, τους συνανθρώπους μας. Δεν είναι αυτό που σημαίνει κόσμος. Κόσμος σημαίνει το σαρκικό φρόνημα, ο κόσμος της αμαρτίας, ο μακράν του Θεού ευρισκόμενος άνθρωπος, ο μακράν του Θεού σκεπτόμενος και ενεργών άνθρωπος. Αυτός είναι ο κόσμος, δεν είναι οι αδελφοί μας. Αυτά όλα είναι τα εξωτερικά, δηλαδή η απροσεξία των αισθήσεων, με λίγα λόγια, και η απροσεξία των κινήσεών μας και όλων αυτών. Αυτά βλάφτουν στην ώρα του σαρκικού πολέμου. Ή αν δεν προσέχεις και ενώ έχεις πρόβλημα και ενώ πειράζεσαι, αφήνεις τον εαυτό σου ελεύθερο σε όλα αυτά, σίγουρα θα έχεις άσχημα ξεμπερδέματα. Εσωτερική αιτία, λέγει, είναι αυτή που προέρχεται από την καλοπέραση. Όταν ο άνθρωπος είναι καλοπερασάκιας, έτσι τα θέλει όλα όπως τα θέλει εκείνος, θέλει να καλοπερνά, θέλει να τα έχει όλα όσα επιθυμεί και όσα φαντάζεται ότι χρειάζεται και ότι δεν χρειάζεται. Και από τους λογισμούς του νου που μας έρχονται και από τις κακές συνήθειες και από τα πάθη, αυτός όλος ο πόλεμος ανάβει και προχωρεί και καταστρέφει τον άνθρωπο από την καλοπέραση, από την αδυναμία του ανθρώπου να αντιμετωπίσει τους λογισμούς του. Έχει αδύνατο νου και δεν αντιμετωπίζει τους λογισμούς, έχει κακές συνήθειες, έχει υποταγεί τόσες πολλές φορές τα πάθη αυτά και έχει γίνει πλέον δούλος των παθών και των συνηθιών, και βέβαια δεν λείπει από όλα αυτά η παρακίνηση και η παρουσία του εχθρού της σωτηρίας μας. Και η μεν καλοπέραση πρέπει να σκληραγωγείται με άσκηση, και οι δε λογισμοί πρέπει να έχουν γυμνάσματα κατάλληλα με την ανάγνωση και την προσευχή. Και όταν σε αρχίσουν, λέει, να σε πολεμούν οι λογισμοί αυτοί, τότε θυμήσου με τον νου σου τον εσταυρωμένο Χριστόν, και μας δίνει ο Άγιος Νικόδημος μια ωραία διέξοδο από αυτήν την πλημμύρα των λογισμών. Όχι απλώς ότι κλείσε τη στρόφιγγα, αν μπορείς να το κάνεις, αλλά σου λέγει πρώτα
ασχολήθουν με τη μελέτη των πνευματικών βιβλίων, τα οποία είναι γραμμένα με το Πνεύμα του Άγιον και τα οποία μιλούν για την εχριστό ζωή, για να βοηθηθεί η ψυχή σου να δυναμωθεί και να πάρει μια άνεση, να μπορέσει να αντιμετωπίσει και να αγωνιστεί περισσότερο. Προσπάθησε όμως, λέγει, και αυτή την ώρα των πειρασμών να στρέψεις το νου σου στο Χριστόν και να αυξήσεις την αγάπη σου προς τον Χριστό και να πολεμήσεις αυτούς τους αρκικούς έρωτες με τον θεϊκόν έρωτα. Τον ήλον εκρουόμενη, λέει κάπου αλλού ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος. Δηλαδή να βγάλεις από μέσα σου τον έρωτα της αμαρτίας με τον έρωτα του Θεού, να αγαπήσεις τον Θεό, να ενθυμηθείς την αγάπη του Θεού και να ασχοληθείς με την προσευχή και την επίκληση του Χριστού μας, και έτσι με την αγάπη αυτή του Θεού και με την ανάμνηση των απείρων ευεργεσιών του Θεού, αυτό είναι το καλύτερο αντίδοτο για να μπορέσει η ψυχή να πάρει άνεση και να δυναμωθεί πνευματικά και να αγωνιστεί περισσότερο. Και να πάμε και στο τρίτο στάδιο. Έπειτα, λέγει, αφού περάσει ο πειρασμός, λέγει βέβαια περισσότερο Άγιος, απλώς εγώ τα λέγω λίγο πιο σύντομα για να μας πιάσει και ο χρόνος και να μην αφήσουμε κενό από το κεφάλαιο αυτό. Αφού περάσει ο πόλεμος πρέπει να κάνεις το εξής. Βέβαια εννοείται ότι θα περάσει ο πόλεμος και δεν θα σε έχει φάει. Ας έχει φάει και ας έχει καμικό σκηνό, θα μετανοήσεις, θα πάνε να εξομολογηθείς και θα δεις από πού έπεσες και να βάλεις εκεί την προσοχή σου και τα οχυρά σου. Λοιπόν, αφού λοιπόν περάσει ο πόλεμος αυτός, όσο και αν σου φαίνεται ότι είσαι ελευθερωμένος, μην νομίζεις ότι εγλίτωσες. Δεν εγλίτωσες. Θα έρθει και θα ξαναέρθει και θα ξαναέρθει και θα επανέρχεται και ποτέ δεν πρόκειται να γλιτώσεις, γιατί πάντοτε υπάρχουν πάρα πολλές αιτίες και πάρα πολλά αίτια τα οποία θα έχουν μπροστά μας αυτήν όλη την περίπτωση να ξαναγεννηθεί και να ξανανακοινιστεί ο πόλεμος αυτός, όπως την πυρκαγιά, η οποία αναζωπυρώνεται και επανέρχεται αν ο άνθρωπος δεν προσέξει. Γι' αυτό, λέγει, πρέπει να στέκεσαι με τον νου σου μακριά από όλες εκείνες τις υποθέσεις και από τα πρόσωπα που έγιναν αιτία του πειρασμού, και μη σκεφτείς ότι πρέπει να τα συναναστρέφεσαι γιατί είναι τάχα συγγενείς σου ή φίλοι σου ή ενάρετοι άνθρωποι ή και ευεργέτες σου ακόμα. Τίποτα από όλα αυτά να μην σε κρατήσει, λέει, και να σου δώσει την εντύπωση ότι μπορείς να τα συναναστρέφεσαι γιατί είναι καλοί άνθρωποι, γιατί είναι ευεργέτες σου, γιατί είναι φίλοι σου, γιατί ακόμα είναι και συγγενείς σου. Γιατί αυτό είναι μια πλάνη της κακής φύσεώς μας και παγίδα του πανούργου εχθρού του διαβόλου, που μεταμορφώνεται και σε άγγελο φωτός για να μας βάλει στο σκότος. Ξέρετε, παιδιά, ότι εάν ένας άνθρωπος είναι τραυματισμένος από την αμαρτία, δεν μπορεί να γλιτώσει αν δεν κόψει κάθε επαφή με όλα αυτά τα πράγματα. Και μου κάνει εντύπωση πως αυτό που οι πατέρες της Εκκλησίας το λένε τόσο έντονα και τόσους αιώνες πριν, και ασκητές άνθρωποι, ερημίτες όπως ήταν ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, αυτό έρχεται να το επιβεβαιώσει και να το εφαρμόσει η σύγχρονη θεραπευτική αγωγή, ας πούμε, για τους εξαρτημένους ανθρώπους, για τα εξαρτημένα άτομα. Δηλαδή βλέπω ότι γίνεται, ας πούμε, στην Αγία Σκέπη, πώς θεραπεύεται ένα παιδί εξαρτημένο από ναρκωτικά. Πρώτα απ' όλα κόβει κάθε επαφή με το περιβάλλον του, με το παρελθόν του, κάθε επαφή, ούτε τηλέφωνο, τίποτα, καμία επαφή με κανένα, ούτε με τη μάνα του, τη μητέρα του, τη μαδέρφια του, με κανένα, για τουλάχιστον 4 μήνες. Εάν δεν κόψει αυτή την επαφή, δεν μπορεί να χτίσει ξανά τον εαυτό του. Και μετά, όταν τελειώσει όλο εκείνο το πρόγραμμα, που είναι
σχεδόν όμοιο με όλη αυτή τη θεραπευτική αγωγή των πατέρων. Τι του λένε, τώρα τέλειωσες, απεξαρτητοποιήθηκες, ξέρω εγώ, θεραπεύτηκες, αλλά δεν θα ξαναπάεις ποτέ